Και ακουμπάει σύνορα με το Ισραήλ. Η UNISAFAK, η εφημερίδα η τουρκική, λέει ότι μέσα στο 2025 θα γίνει πόλεμος μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας. Να είναι στη θέση της γυναίκας η κυρία Ελευθερίου, που είναι η αδερφή του Πέτρου του Ελευθερίου και είναι μια καταπληκτική ιστορικός Αιγύπτου. Τώρα πώς γίνεται αυτά τα τρία κράτη? Ήταν ένα. Απόσχεται κάποια στιγμή, φεύγει και γίνεται ανεξάρτητο κράτος με το όνομα Συρία. Στο Γιόμ Κιπούρ και στον πόλεμο των 7 ημερών χάνει και τις δύο φορές από το Ισραήλ και χάνει τα λεγόμενα στρατηγικά υψώματα του Γκολάνεν, για να οξυγονώνει το εγκέφαλος. Λοιπόν, μάλιστα εκεί οι Ισραηλίτες χρησιμοποιούν και κάτι που είναι η εξέλιξη όλων των αρμάτων μάχης από εκείνη τη στιγμή και μετά, φούσκες κεραμικές με νερό, γιατί είχαν διατριτικούς πυράβλους από τη Ρωσία και από την Κίνα οι Σύριοι που τους πετάγανε στα άρματα μάχης των Ισραηλινών, αλλά αυτοί είχαν πάνω τις φούσκες με το νερό, χτυπάγανε πάνω στις φούσκες και το νερό εξουδετερώνε την όθηση, άρα δεν παθαίνουν τίποτα τα άρματα μάχης και κερδίσανε οι Ισραηλίτες άνετα. Από σας έλεγα εγώ για το νερό. Σαλαμονέλα. Από πού προκύπτει το σαλαμονέλα, θα σας πω εγώ. Ο οποίος είδε τους Ραξκάσα, κάπως έτσι. Ραξκάσα είναι στη Μαχαραμπάτα, η οποία είναι στα συγκριτικά ιερά κείμενα, και λέγεται ότι ο Διόνυσος, ο Θεός Διόνυσος, όχι όλα αυτά που μας βάζουν εδώ πέρα μέσα τα άλλα, οι σάτυροι και τέτοια πράγματα, όταν τον απήγαγαν οι Σαρακινοί πειρατές, η τιμωρία που τους επέβαλε ήταν από τις σαδιστικότερες τιμωρίες που έχουν υπάρξει ποτέ καταγεγραμμένες στην αρχαία ελληνική γραμματεία. Και τα σταφύλια που πήγανε στη Γαλλία πήγανε ως συνοδοί του Διόνυσου. Ποιος ήταν ο συνοδός του Διόνυσου? Οι Σάτυροι και ο Πάνας, έτσι. Χρόνια και από τον Ισάκη που κρύβεται στην Καραβαϊκή έδωσε τις εντολές σε καμία άλλη χώρα του κόσμου πλην των ΗΠΑ. Η συγκεκριμένη βόμβα έχει τη δυνατότητα να διατρήσει 60 μέτρα σκυροδέρματος. Τι είναι αυτό? 60 μέτρα οπλισμένου τσιμέντου. Και αυτό γίνεται εκεί πέρα μέσα. Άρα θα κλειστούμε σαν τη φάκα. Όταν πέθανε ο Άγιος Πρίδωνας ήταν επίσκοπος Τριμηθούντος στα βουνά της Κύπρου, όπου και βρέθηκε και ο κοκαλιασμένος. Μόνο που η στριχνίνη εδώ στην Ελλάδα τρέχουμε σε σκονίτσα, ενώ εκεί είναι το υγρό απόσπασμα ενός δέντρου, το οποίο θα σας πω και ποιο είναι αυτό το δέντρο. Αυτό δεν θέλει να το δεχτεί η woke agenda. Είναι αδυναμία της woke agenda να δεχτεί ότι ένα παιδί γεννιέται με σπέρμα και σπερματοζωάριο. Έτσι, με οάριο και σπερματοζωάριο. Είναι ο ατέρμονος αγώνας των σπερματοζωαρίων να τρυπήσουν το οάριο και να μπουν μέσα. Το 1968, εκεί που είναι το Woodstock, η απελευθέρωση των LSD, των ναρκωτικών, sex, drugs and rock and roll κτλ. Κάποια στιγμή ο κύριος Κασελάκης με τη woke agenda ανήλθε στο ΣΥΡΙΖΑ. Όταν όμως σας προειδοποιήσαμε ότι είναι χρονοταξιδιώτης, ο οποίος έχει έρθει να διαλύσει την αριστερά για να είναι μόνιμα πάνω η δεξιά, μας λέγατε βλακίες. Να τρέξουμε να πάμε στην Κύπρο, από εδώ, από εκεί. Στην Καβάλα, στον Πρίνο, τα πετρέλαια της Καβάλας, υπήρχε σχεδιασμός, όπως αυτή τη στιγμή το έχουν πετάξει εκτός, να βγάζει συνεχόμενα πετρέλαιο και οι έρευνες λένε ότι ήταν ικανό να μας φτάνει σε 150.000 βαρέλια την ημέρα για τα επόμενα 200 χρόνια το 1970. Άρα 2070, 2170, σήμερα έχουμε 2024, θα είχαμε φάει μόλις τα 54 χρόνια και θα είχαμε 146 χρόνια μόνο από τον Πρίνο. Ποιοι σταματάνε και δεν βγαίνει πετρέλαιο στον Πρίνο? Αυτό είναι μια άλλη ιστορία, στην οποία εμπλέκονται ο Παπαδόπουλος, ο Ιωαννίδης, οι Αμερικάνοι και οτιδήποτε άλλο.